Σας ακούω. Λοιπόν, μία από τις μεγαλύτερες ανησυχίες που είναι διάχυτη τουλάχιστον στις αρχές είναι το τι μπορεί να συμβεί εάν έχουμε μαζικές μεταναστευτικές ροές και πώς μπορεί να διασφαλιστεί αυτό που λέμε η δημόσια ασφάλεια και η αποτροπή των όποιων τρομοκρατικών χτυπημάτων. Έχουμε πει από αυτό το στούντιο ότι θα πρέπει να ανησυχούμε πολύ περισσότερο από ό,τι ανησυχούμε τώρα όταν ο πόλεμος ξεκινήσει μεταξύ Χεσπολάχ και Ισραήλ. Διότι αυτή τη στιγμή τα μεταναστευτικά προσφυγικά ρεύματα από τη Γάζα είναι δύσκολο να διοχετευθούν προς την Ευρώπη και δι προς την Κύπρο, εφόσον η Αίγυπτος κρατά κλειστά τα σύνορά της. Στην περίπτωση αρχίσει η γενίκευση της σύγκρουσης στο μέτωπο μεταξύ Χεσπολάχ και Ισραήλ, τότε πολύ πιο εύκολα θα κινηθούν ρεύματα μεταναστών και προσφύγων προς την Ευρώπη και ειδικότερα προς την Κύπρο που είναι ο πρώτος σταθμός. Τώρα, αν ρωτά κάποιος εάν αυτό θα σημαίνει και διασπορά τρομοκρατίας. Ακριβώς αυτό. Και στρατηγική από το Ιράν, η δική μου άποψη είναι και την Τουρκία είναι αβίαστα ναι. Και πού στηρίζεται? Στηρίζεται ακριβώς στο γεγονός ότι είναι οφθαλμοφανέστατο πως το Ιράν προτιμά την απειλή της τρομοκρατίας διεθνώς. Γιατί προτιμά την απειλή της τρομοκρατίας διεθνώς? Διότι μεταφέρει τον πόλεμο στο σπίτι του κακού, δηλαδή της Δύσης των χριστιανών και των απίστων. Η Τουρκία που κρατά όλα τα σχοινιά γίνεται ακόμη περισσότερο αναγκαία, απειλώντας μέσω του Ιράν αλλά και η ίδια τη Δύση. Γι' αυτό και επιμένουμε ότι τα δύο μεγάλα λάθη του δυτικού κόσμου είναι το Ιράν και η Τουρκία. Η Τουρκία είναι πολύ μεγαλύτερο λάθος, διότι, για παράδειγμα, αν το συνδέσουμε και με τη δική μας περίπτωση, γύρω με το εξής ερώτημα αυτή τη στιγμή. Θα πάμε σήμερα ή αύριο να συζητήσουμε για την κατάργηση της βίζας ως Ευρωπαϊκή Ένωση σε Τούρκους πολίτες ή σε αναθεωρημένη τελωνειακή ένωση όταν η Τουρκία υποστηρίζει ανοιχτά την τρομοκρατία και δει τη Χαμάς, και εφόσον το Κυπριακό είναι συνδεδεμένο αφενός με την αναθεώρηση της Τελωνειακής Ένωσης και με τον ΟΓΕ, πώς μπορεί οποιοσδήποτε επεσταλμένος να έχει μεγάλες πιθανότητες επιτυχίας όταν ο ίδιος ο Γενικός Γραμματέας αυτή τη στιγμή είναι πλήρως αναξιόπιστος διεθνώς? Δηλαδή, προσέξτε, τον εξευτελίζουν οι Ισραηλινοί αυτή τη στιγμή. Δεν είναι persona non grata. Τον έχουν μηδενίσει. Έχει ο ίδιος μηδενιστεί με τη συμπεριφορά του και τις δυνατότητες του στην κρίση στην Αρμενία, στον Αγκόρνο Καραμπάχ, στην κρίση της Ουκρανίας. Συνεπώς, βλέπουμε έναν ΟΓΕ ο οποίος να μην μπορεί να αντιμετωπίσει τις κρίσεις της στρατιωτικής, αλλά και στο διατάφτα. Ούτε το προσφυγικό, ούτε το ανθρωπιστικό ζήτημα. Ακούσατε τι του είπαν ξανά οι Ισραηλινοί? Να πας στη Χαμά να βρεις πετρέλαιο ή οτιδήποτε άλλο, αφού την υποστηρίζεις για το ανθρωπιστικό θέμα. Από την άλλη πλευρά, η Ευρωπαϊκή Ένωση, άκουσα και προηγουμένως, είναι να το πω στην καθομιλμένη για να το καταλάβουν οι τηλεθεατές, αλλού σου νεύκο, αλλού πάει. Αυτή είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, η πρόεδρος της Επιτροπής είναι εξίσου αναξιόπιστη, η Φόντερ Λάιν είναι εξίσου αναξιόπιστη. Δεν μιλώ για τον κύριο Μπορελ. Μιλάμε ότι στη διεθνή σκακέρα δεν υπάρχουν. Συνεπώς, εάν θεωρήσουμε ότι. Άρα με ένα ανύπαρκτο ΟΗΕ, με μια ανύπαρκτη Ευρωπαϊκή Ένωση, εμείς στην Κύπρο. Πώς να υπερασπιστείς όταν επί χρόνια είχαμε, όπως την ονομάζω, μια λουλουδάτη πολιτική? Δηλαδή, μια πολιτική, ναι, είναι η πολιτική της πεταλούδας, η οποία πιστεύαμε τι ωραία οικογένεια που είμαστε, όλοι μουσουλμάνοι, αυτά ιστορίες. Και προσέξτε, για να μην κατηγορηθούμε για ρατσισμό, αυτά τα λένε φοιτητές μου μουσουλμάνοι. Αυτή την περίοδο τη χάνει να διδασκώ εκτός των άλλων τρομοκρατία. Και σήμερα ήταν φοβερά αυτά που άκουα από τους μουσουλμάνους σε βάρος όλων αυτών των εξτρεμιστών. Το λέω αυτό διότι υπάρχουν οι καλοί μουσουλμάνοι, τους οποίους θα πρέπει να προστατεύσουμε και οι οποίοι συνταυτίζονται μαζί μας. Αλλά πρώτον, δεν μπορούμε να κρατήσουμε αυτά τα ρεύματα στην περίπτωση
έρθουν προς εμάς. Αυτό που πρέπει να κινητοποιηθούν είναι οι υπηρεσίες μας, διότι όπως μου έλεγαν τα παιδιά, οι μικροί φοιτητές, ότι κύριε μου είπαν, δεν είναι πόσοι είμαστε, αλλά 2 είναι ικανοί να τεινάξουν στον αέρα και να προσβάλλουν εμάς και να πλήξουν εσάς. Ό,τι δηλαδή κάνουν οι εγκληματίες της Χαμάς αυτή τη στιγμή με τις οδηγίες της Τουρκίας και του Ιράν, που ανέχεται και η Ευρωπαϊκή Ένωση, που ανέχεται και η διεθνής κοινότητα. Ήδη ο Ερντογάν πρέπει να κηρυχθεί persona non grata παντού, όχι μόνο στην Ευρώπη, παντού. Και γιατί να μην εκδοθεί ένταλμα όπως εκδόθηκε για τον Πούτιν? Ποια είναι η σύνδεση του Πούτιν μαζί με τα οποιαδήποτε εγκλήματα πολέμου στην Ουκρανία, που είναι λιγότερη η σύνδεση του κυρίου Ερντογάν ή της Ιρανής ηγεσίας με τα εγκλήματα που διέπραξε η Χαμάς? Της Χαμάς και την οικονομική ενίσχυσή της. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γιάννο Χαραλαμπίδη.